Παραμονή των εκλογών, κυρία Καρακώστα. Παραμονή των εκλογών. Δεν μπορείτε 7 μήνες. Πότε δεν έχει σχέση. Έχει και παράγει. Έχει καθυστερήσει 3 μήνες ο κύριος Λαφαζάνης. 7 μήνες τι κάνατε λοιπόν. 3 μήνες έχει καθυστερήσει ο κύριος Λαφαζάνης. Δεν με ενδιαφέρει η κυβέρνηση. Στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που έχει εγκρίνει, που εγκρίθηκε επί κυβέρνηση Σαμαρά και δεν κάνω πολιτικό σχόλιο, ότι που δεν έχει σχέση πολιτικό. Αναφέρεται ότι θα υπάρξει η μη βιομηχανική επίδειξη στον τόπο παραγωγής που η οποία λέγεται smash melting, η οποία προϋποθέτει ότι δεν θα υπάρχει χρήση χημικών αποβλήτων. Έτσι. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Υπάρχει αυτό στις 26 Μαΐου, στις 26 Μαΐου, 3 χρόνια μετά, η επιχείρηση έστειλε ένα γράμμα και είπε ότι εμείς δεν το εφαρμόζουμε. Αυτό έτσι ακριβώς έγινε, στις 25 ή 26 Μαΐου, και είπε ότι δεν το εφαρμόζουμε. Επομένως, αρνήθηκε η επιχείρηση να τηρήσει τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, η οποία είναι εγκεκριμένη από την Ελληνική Βουλή. Καθυστέρησε η κυβέρνηση 3 μήνες να αντιδράσει σε αυτό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και μία τελευταία φράση, υπενθυμίζω ότι 20 χρόνια, 15.000 οικογένειες που ζουν στη Βορειοανατολική Χαλκιδική, τις πρόχναμε να επενδύσουν στον τουρισμό. Και να ακούσουμε όταν το... λοιπόν τώρα θα τους καταστρέψουμε την επένδυση που έχουν κάνει στον τουρισμό. Κώστα μου, δεν θα προλάβει ο κύριος Σταθάς.